Στον Πόντο τα τραγούδια και οι χοροί δεν είναι απλώς έκφραση. Είναι ψυχή. Είναι η φωνή ενός λαού που έμαθε να ζει με τον πόνο και την περηφάνεια, με την εξορία και τη μνήμη. Η ποντιακή λύρα, ήχος βαθύς και κοφτός, σαν το χτύπο της καρδιάς, δίνει το σήμα για να ξεκινήσει η αφήγηση. Μια αφήγηση που δεν χρειάζεται λόγια. Τα τραγούδια του Πόντου μιλούν για τη χαμένη πατρίδα, για τον έρωτα και τον καημό, για τους αγώνες και τους ήρωες, βγαλμένα από τα βάθη των αιώνων. Δεν τραγουδούνται για να διασκεδάσουν, τραγουδιούνται για να θυμίζουν. Και ύστερα έρχονται οι χοροί, ο Σέρα, ο Τιπ, η Ομάλ, γρήγοροι, πολεμικοί, γεμάτοι ένταση, οι ώμοι ψηλά, το βλέμμα μπροστά, το σώμα σαν έτοιμο για μάχη. Οι Πόντιοι δεν χορεύουν για το θέαμα, χορεύουν για να τιμήσουν και κάθε βήμα είναι μια δήλωση. Είμαστε ακόμα εδώ, μέσα από το τραγούδι και το χορό, οπότε συνεχίζει να ζει, όχι μόνο ως ανάμνηση, αλλά και ως καρδιά που χτυπά, δυνατά σε κάθε Πόντιο, όπου και αν βρίσκεται. Χορός του Πόντου θα μας παρουσιάσει το χορευτικό εργαστήρι Νέας Ιωνίας που έχει συμπληρώσει πάνω από 30 χρόνια συνεχούς παρουσίας και προσφορά στο πολιτιστικό γίγνεσθε της πόλης. Στην αίθουσά του, στην οδό Ανδριανού 1 και Αλέκου Παναγούλη, στεγάζονται τμήματα εκμάθησης ελληνικού παραδοσιακού χορού, μουσικών παραδοσιακών οργάνων, τραγουδιού και λαογραφικών εργαστηρίων. Συμμετέχει σε εκδηλώσεις που αφορούν τον παραδοσιακό χορό σε όλη την Ελλάδα, με αποκορύφωμα διοργανώσεις και συμμετοχές σε παραστάσεις στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, στο Ηρώδιο, στο Θέατρο Παλάς, στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης και στο Θέατρο Δώρα Στράτου. Οι δραστηριότητες του βασίζονται στην ενεργή συμμετοχή και στον εθελοντισμό των 500 και πλέον μελών και γι' αυτό και αποτελεί το μαζικότερο κύτταρο πολιτισμού στην πόλη της Νέας Ιωνίας. Κώστας Φωτιάδης στην ποντιακή λύρα και Φώτης Κοζηράκης στο τραγούδι. Υπεύθυνος δασκαλίας ο Δημήτρης Μίτσης. Τάβεις με τη πεθεράνατς, αντέχω γλέβα μπάνατς, μη φέξε και το ταβούνατς, λέει τη πεθεράνατσούνα, το κεφάλι σαν μοντάς, θα ρίσκει το ψοφάς. Έπιαν στα Σαμαλιάν, σε ρεύτη γειτονία, έρθε και ένας γειτονάς, λέει άτε ναι το έφτας, με κουτσί και τρεπέσαι γιατί κρούστη πεθεράς, λέει αν το συντοθές, το χείλι θα ορτάρες, λέει πεθερά συνήφε μεσημέρτσε το και νύφτες, που στο μεσημέρ κοιμάσαι, μα το Θεός κυφώασε, εγώ φτάω τα δουλεία στα τέρο και τα παιδείας, συγχειρούς και κεσμερών, παραθές και παραγιών.
ψαρνόπο, που φάκωνε ψαρνόπο. Πετάξω και λαχάμενα, πετάξω και λαχάμενα, και ρούξω σε γαλιόπο, και ρούξω σε γαλιόπο. Όλα χρόνια μπροστά, 400 παραπάνω, 400 παραπάνω. Έρθε έναν στρανογατά, έρθε έναν στρανογατά, έρθε έναν στρανογατά, και να γέτανε Τουρκάν, και να γέτανε Τουρκάν. Ο Σουλτάνον ελέ, ο Σουλτάνον ελέ, δεν κυλογορέζομεν, δεν κυλογορέζομεν. Ήρθε είναι στον Τουρκάτι, εσάς τα σπάζομεν, εσάς τα σπάζομεν.
Ασάμ βάει και νελάσα μακρανέι και νέλα και λασί ξενιτή και πονεμένον πουλήν καρδίαν